Καλώς τον. Τον έχουμε καλησπέρα. Σε ελεύθερη γραμμή. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά, είμαστε εσείς? Καλά και είμαστε πολύ χαρούμενοι που μιλάμε μαζί σου. Σε βρίσκουμε εδώ ή στην Άξο ή στην Αθήνα? Τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην Άξο και επιστρέχω σε μία μέρα. Ωραία, εντάξει. Ξεκουράζεσαι δηλαδή? Ναι, είμαι στην περίοδο διακοπών αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Έχω ακόμα μια βδομαδούλα μπροστά μου και απομένει λίγο μέχρι να ξεκινήσει η νέα σεζόν. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία? Ποια πολλές. Μιλάω για το χάλκινο, μιλάω για τον αγώνα, μιλάω για το στόχο, μιλάω... Τι σου έχει μείνει από όλο αυτό περισσότερο? Μου έχει μείνει πρόκριση, θα πω την αλήθεια, στο τελικό, διότι ήταν μετά από μια κακή κούρσα, θα έλεγα, και με έκανε να πεισμώσω ακόμα περισσότερο και να θέλω να απεξέλθω πολύ καλά στον τελικό. Mm-hmm. Η συζήτηση που έκανα εκείνη τη στιγμή με τον προπονητή μου και να μου λέει ότι δεν έχω δει ακόμα το πραγματικό Βασίλη και τι μπορεί να βγάλει στο τελικό, με έκανε να πεισμώσω και να πω ότι πρέπει να μπεις μέσα και να κολυμπήσεις όπως πραγματικά ξέρεις και όπως έχεις συνηθίσει να κάνεις. Και τελείωσε η κούρσα και είδα στον πίνακα ότι έχω καταλάβει την τρίτη θέση. Και μόνο χαρά γέμισε το πρόσωπό μου και αυτό πιστεύω μου είχε μείνει πάρα πολύ. Λογικό. Πρώτα απ' όλα να κάνουμε την αποστολή αυτό, να πούμε ποιος είσαι, γιατί εντάξει, εμείς ξέρουμε τον Βασίλη Σοβικίτη, είσαι του συμμαθητή μου του Δημήτρη, ο γιος, εντάξει, να το πούμε αυτό, να ξέρει. Λοιπόν, με καταγωγή από τις Τρίποδες, της Νάξου, ωραία. Στις Τρίποδες έχετε θάλασσα, πώς έμαθε να κουλυμπάς? Στις Τρίποδες ανοίγεται θάλασσα, ωραία. Εντάξει. Στις Τρίποδες κατεβαίνω το καλοκαίρι περισσότερο. Εντάξει. Για να συνεχίσω και τις διακοπές μου. Ναι. Εννοείται πως προσπαθώ να βρίσκομαι σε επαφή με το νερό όσο περισσότερο μπορώ και εννοείται πηγαίνω και στη θάλασσα και όσο μπορώ προπονούμε και εγώ εκεί. Mm-hmm. Πώς γεννήθηκε όλο αυτό, δηλαδή είχες ανέκαθεν την τρέλα, αν μου επιτρέπεις τη λέξη, την τρέλα με τη θάλασσα, με το κολύμπι, με το... Πώς προέκυψε? Και εγώ από μικρός ηλικία ήθελα κάτι να ασχοληθώ, έψαχνα ένα άθλημα, ξέρω εγώ. Και αποφάσισα μαζί με τους γονείς μου από την ηλικία 4 χρονών να μπω στο νερό. Mm-hmm. Και με το πέρασμα του χρόνου κατάλαβα ότι είναι ένα άθλημα που μου ταιριάζει και μου συμπεριφέρεται καλά το νερό, να το πω έτσι. Και μετά από κάποια χρόνια αρχίζεις και βρίσκεις και φίλους και πάει σε άλλη διάσταση το κολύμπι. Δεν είναι μόνο ένα άθλημα. Σου προσφέρει πολλά παραπάνω πράγματα από ό,τι μπορείς από ό,τι κάποιος νομίζει. Και καθ' όλο το πέρασμα των χρόνων αρχίζεις και βάζεις και στόχους και με τους προπονητές σου και με όλα αυτά και αρχίζεις και γίνεται όλο και πιο ενδιαφέρον. Μάλιστα. Να κάνω την ερώτηση τώρα καθαρά αγωνιστική. Είπες πριν ότι δεν έκανες καλή κούρσα ή δεν είσαι ευχαριστημένος από την κούρσα που έκανες. Κακή κούρσα, να μην το χρησιμοποιήσεις τη λέξη. Ναι. Τι σημαίνει κακή κούρσα? Μια κακή κούρσα μπορεί να σημαίνει ότι... Να ξεκινήσει από το πρωί, δηλαδή από το πρωινό σου ξύπνημα και να μην είσαι στην κατάλληλη στιγμή που θα πρέπει να βάλεις το 100% των δυνατοτήτων σου και να περάσεις τον τελικό. Mm-hmm. Διότι αν το πρωί δεν ανταπεξέλθεις στις συνθήκες των αγώνων όπως όλοι παλεύουν για τις πρώτες 8 θέσεις να μπουν στον τελικό, έτσι χάνεται και ελπίδα για κάποιο μετάλλιο. Εγώ εκείνο το πρωινό δεν ήμουν από ό,τι φαίνεται τόσο έτοιμος και παρόλα αυτά κατέλαβα την 7η θέση. Mm-hmm. Με μια κακή κούρσα, δηλαδή ότι ήμουνα, θα πω, ασυγχρόνιστος, δεν ήμουνα έτοιμος ψυχολογικά να μπω στην κούρσα και να πω ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να περάσεις τον τελικό και να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς. Παίζει ρόλο η ψυχολογία λοιπόν, έτσι? Έχει ήταν να καθαρά κάνει. Ψυχολογικό και είναι ένα από τα βασικά πράγματα που παίζουν ρόλο σε μια επίδοση ενός αθλητή. Ο αθλητισμός να παίζει στην ψυχολογία. Ασχολείσαι με τα 400 μέτρα μεικτής. Προφανώς κάνεις και 200 ή μόνο 400 κάνεις? Ναι, εννοείται κάνω και 200 μεικτή ατομική και 200 πρόσθετα. Ωραία. Η μεικτή περιλαμβάνει και τα 4 είδη, αν δεν κάνω λάθος, του κολύμπης, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Περιλαμβάνει και τα 4 στυλ, ξεκινώντας από την πεταλούδα και καταλήγοντας στο ελεύθερο. Πρότυπο είχες?
Σαν πρότυπο από μεγάλους αθλητές είχα τον Μάικλ Φέλπς, όπως υποθέτω όλοι τον ξέρουμε. Ναι, είναι αυτό που έτρωγε 12.000 θερμίδες την ημέρα, έλα, εντάξει. 12.000 θερμίδες έτρωγε την ημέρα. 12.000. Ξεκινάω κολύμπι, αύριο το πρωί. Πολύ σωστά. Και σαν Έλληνα αθλητή έχω πρότυπο τον Παπαστάμου, που πριν μερικά χρόνια είχε κάνει και παγκόσμιο ρεκόρ στο διαγώνισμα. Μάλιστα. Είχε κατατάγει πρώτο στον κόσμο. Ποιο από τα στυλ είναι πιο εύκολο? Πιο εύκολο θα έλεγα ότι είναι το ελεύθερο. Γιατί? Γιατί από μικρή ηλικία ξεκινάς και δουλεύεις, είναι το βασικό στυλ της κολύμβησης, θα έλεγα. Ναι, σωστά. Μέχρι και κάποιον μεγάλο άνθρωπο να βάλεις στη θάλασσα θα ξεκινήσει με το ελεύθερο. Θα κάνει πεταλούδα. Ναι, ακριβώς, γιατί χρειάζεται την λιγότερη τεχνική, θα έλεγα. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν και τα υπόλοιπα τρία στυλ που είναι πολύ δύσκολα και χρειάζονται απαραίτητη τεχνική για να είσαι καλός και στα υπόλοιπα. Βασίλη, τι έχει στερηθεί όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείσαι με την κολύμβηση, αν έχει στερηθεί κάτι? Θα έλεγα ότι σε περιπτώσεις που η παρέα σου, ας πούμε, θα πρέπει να βγει, η σχολική παρέα συγκεκριμένα, θα θέλει να βγει και θα σου πει πάμε μια βολτούλα από εδώ, από εκεί, εσύ θα έχεις στο μυαλό σου ότι εγώ την επόμενη μέρα, παιδιά, πρέπει να ξυπνήσω είτε 6 είτε 5 ώρα το πρωί να πάω προπόνηση και δεν είμαι στη θέση να ακολουθήσω, οπότε συγγνώμη και θα πρέπει να και κάνω καληνύχτα πίσω σας. Και καληνύχτα σας, μπράβο, για να είμαι έτοιμος αύριο το πρωί να είμαι ξεκούραστος και να μπορώ να πάω στην προπόνηση. Θα στερηθεί σίγουρα μια πρωινή βόλτα, γιατί ακολουθεί πάλι η προπόνηση το μεσημέρι και δεν είσαι σε θέση να βγαίνεις έξω, να κουράζεις τον εαυτό σου και να πρέπει μετά να ακολουθήσει μια επίπονη προπόνηση που πρέπει να είσαι 100% έτοιμος να ανταπεξέλθεις. Και πολλές φορές αυτό είναι και, θα έλεγα, επίπονο, αλλά στο τέλος που φτάνεις στον τελικό σου στόχο λες ότι okay, εγώ προσπάθησα και έκανα αρκετές θυσίες, δεν έβγαινα και όλο αυτό χρησιμοποιείται μόνο σαν κίνητρο για να πας ακόμα πιο μπροστά. Από τα τέσσερα στυλ, ξαναγυρίζουμε στο αγωνιστικό, ναι. Θα μπορούσε να κάνεις μόνο ένα, αν ήθελες, και γιατί επέλεξες να κάνεις και τα τέσσερα? Από μικρή ηλικία, από την πρώτη ομάδα βασικά στο Πανιόνιο, είχα ξεκινήσει με τις μεικτές συγκεκριμένα. Γιατί ήταν το πιο ωραίο αγώνισμα, θα έλεγα, ειδικά τα 400 μυκτή, περιλαμβάνουν και τα 4 αγωνίσματα από 100 μέτρα. Και από μικρή ηλικία είχα καταλάβει ότι μου πάει αρκετά η αλλαγή των στυλ. Είμαι πολύ καλός αυτό και είχα κάτι από μόνος μου και δούλευα και έβρισκα τρόπους μέσα στο νερό να γίνομαι όλο και καλύτερο στην αλλαγή των στυλ και το βρίσκα πιο ενδιαφέρον. Μάλιστα. Δεν θα προτιμούσα να πάω κάποιο στυλ απομονωμένο, π.χ. το πρόστιο, παρόλο που είμαι και εκεί καλός. Ναι, το κατάλαβα ότι στο πρόστιο το ανέφερες, γι' αυτό. Ναι. Διότι θα έλεγα ότι στην προπόνηση έχεις περισσότερα πράγματα να κάνεις και είναι για μένα το καλύτερο αγώνισμα, θα έλεγα. Είναι κάτι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Πρέπει να προσπαθήσεις και στα τέσσερα να είσαι εξίσου καλός, γιατί δεν έχεις περιθώρια να πεις έστω έναν αντίπαλο να σου φύγει σε κάποιον. Ναι, σωστά, αυτό είναι αλήθεια. Σε όλη αυτή την σπουδαία επιτυχία σου, Βασίλη, προφανώς είχες δίπλα σου και συμπαραστάτες. Και μάλιστα ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπες, άφησαν και τις οικογένειές τους για να σε βοηθήσουν στην προετοιμασία σου. Ποιοι είναι αυτοί? Πράγματι, η φετινή χρονιά ήταν πολύ δύσκολη. Για όλους, θα έλεγα, και συγκεκριμένα για τους προπονητές μου που είχαν παρατήσει τις οικογένειές τους για να κάνουν μαζί μου την προετοιμασία τους, για να κάνουν μαζί τους την προετοιμασία μου, συγγνώμη. Ο κύριος Νίκος ο Φλεριανός που ήταν μαζί μου 2 εβδομάδες στο Ηράκλειο της Κρήτης και κάναμε προετοιμασία εκεί πέρα, ήταν μακριά την οικογένειά του και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί έπαιξε σημαντικό ρόλο στην προετοιμασία μου, να είμαι εγώ έτοιμος και να είναι δίπλα μου σε ό,τι χρειαστώ. Όπως και ο κύριος Άκης Οικονόμου, έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα, καθίσαμε μαζί ως το τέλος, ως 7 Σεπτεμβρίου και δουλέψαμε και δουλεύαμε σκληρά.
μέχρι και την τελευταία στιγμή που ήρθε η ώρα του αγώνα. Mm-hmm. Χθες ήσουν από τα κεντρικά πρόσωπα της εκδήλωσης. Πώς σου φάνηκε το γεγονός ότι σε πήραν τηλέφωνο και σου είπαν έλα να σε τιμήσουμε, πώς αισθάθηκες για την ώρα? Μόνο χαρά είχε γεμίσει με το πρόσωπό μου, διότι ήταν μια νέα εμπειρία για μένα, δεν μου είχε ξανατύχει κάτι παρεμφερή. Mm-hmm. Και τη στιγμή που ανέφεραν το όνομά μου και ήρθε η ώρα να πάω να βραβευτώ, ήξερα ότι βλέποντας μερικά παιδιά, είτε μικρότερα είτε μεγαλύτερα, παίρνουν και αυτοί σαν κίνητρο θα έλεγα, την επιτυχία σου, το ότι έχεις πετύχει, και ελπίζω να τους προέτρεψα και αυτούς να ασχοληθούν κάποια άτομα με τον αθλητισμό, διότι είναι μια απασχόληση πέρα από το διαβάσματος και την ψυχαγωγία και όλα αυτά, να περάσουν τον υπόλοιπο χρόνο της ημέρας τους και να ασχοληθούν με κάτι διαφορετικό. Βασίλη, είσαι ήδη πρότυπο για κάποια παιδιά. Αυτό πρέπει να σου το πούμε εμείς, γιατί πραγματικά είναι σπουδαία η επιτυχία σου. Αλλά τι είναι αυτό το οποίο θέλεις να κάνεις στο μέλλον? Χαίρομαι πολύ για αυτό το να πω αρχικά, διότι το να είσαι πρότυπο σε μερικά παιδιά σε γεμίζει χαρά και σε κάνει να θες να προσπαθείς ακόμα περισσότερο. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι πλέον εγώ έχω τελειώσει το σχολείο και λόγω της τρίτης μου θέσης και στο πανευρωπαϊκό που είχα πριν πάρει, μερικούς μήνες και στην τρίτη θέση, ναι. Σωστά, έχω τα προνόμια να μπω σε μια σχολή. Mm-hmm. Σε όποια σχολή θέλω εγώ. Από εκεί και πέρα, μπαίνοντας σε μια σχολή, ξεκινάει η περίοδος φοιτητική ζωή μαζί με προπονητική. Έχεις αποφασίσει? Ναι, θα μπω στην ΑΣΟΕ στην Αθήνα, δείξη επιχειρήσεων. Ναι. Είναι μια σχολή που μου έχει κεντρήσει ενδιαφέρον. Ναι. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει η φοιτητική μου ζωή, παύλα προπονητική πλέον, γιατί όπως όλοι ξέρουμε το κολύμπι συνεχίζεται και δεν σταματάει μόνο μετά από μια επιτυχία, διότι ο αθλητής θέλει ακόμα περισσότερο να συνεχίσει να επιτυχάνει αυτό που κάνει. Διοίκηση επιχειρήσεων έχει να κάνει με την στρατηγική και με το σχεδιασμό που ουσιαστικά έχει κοινά με τον αθλητισμό? Θα έλεγα πως ναι, αλλά ακόμα δηλαδή δεν έχω κατασταλάξει. Δηλαδή είμαι ανάμεσα σε αυτήν και στην Γυμναστική Ακαδημία, mm-hmm. που είναι πιο συγκεκριμένο πάνω στο κολύμπι, ας πούμε, ξέρω εγώ, και πάνω στον τομέα που όπως αθλούμαι εγώ. Αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω ότι χρόνος λίγο υπάρχει να αποφασίσω που θέλω να κατασταλάξω. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Μάλιστα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ο δρόμος είναι ανοιχτός μπροστά του, ναι, και βέβαια, ότι εννοείται. Ο Βασίλης με τόσο μεγάλες επιτυχίες σε τόσο μικρή ηλικία, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα μας εκπλήξει ευχάριστα και στο μέλλον. Ναι, τον έχουμε είναι, ξανά είναι στο σίγουρο, μέλλον σίγουρο. Είναι δεδομένο. Και σίγουρα θα τον έχουμε σε ένα μήνα περίπου και ναι, κάτι σε 40 μέρες περίπου, εάν έχει αποδεχτεί την πρόταση για να κολυμπήσει μαζί με τα παιδιά της. Πώς το πράγμα. Ναι, αυτό, ναι. Εντάξει, δεν θυμάμαι το όνομα τώρα, θα με δίρουν, αλλά δεν πειράζει αυτό. Με την Κρέτον Αξιόζα. Ναι, εντάξει, θα κολυμπήσεις. Πώς σου φάνηκε σαν πρόκληση αυτό? Πολύ ωραία. Θα είναι μια πολύ ωραία εμπειρία, mm-hmm. Που θα χαρώ πολύ να παρευρεθώ και εγώ εκεί με τα υπόλοιπα παιδιά και να αγωνιστούμε έτσι όλοι μαζί σαν μια γιορτή να το δούμε. Σωστά. Mm-hmm. Και να παροτρύνουμε περισσότερο κόσμο να ασχοληθεί με το κολύμπι, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον άθλημα και ελπίζω όλο και περισσότερος κόσμος να μπορεί να ξεκινήσει αυτό το άθλημα. Οπότε θα κάνουμε αναγκαστικά άλλη μια ερώτηση που έχει να κάνει με τη διαφορά μεταξύ πισίνας και ανοιχτής θάλασσας. Γιατί μιλάμε για ανοιχτή θάλασσα εδώ τώρα, έτσι. Άλλες δύο ερωτήσεις θα κάνουμε. Ναι, θα κάνεις δύο. Ναι, κρατάς την τελευταία για τον αυτός. Έχει μεγάλες διαφορές πισίνα, ανοιχτή θάλασσα? Ναι, ναι, είναι κατά την άποψη μου ένα διαφορετικό, είναι εντελώς διαφορετικό άθλημα. Mm-hmm. Παρόλο που είναι κολύμπι και στις δύο περιπτώσεις, σε μια πισίνα είτε 25 είτε 50 μέτρων παίζουν άλλα πράγματα ρόλο, εντελώς διαφορετική στρατηγική, εντελώς διαφορετικά αγωνίσματα.
Ενώ στη θάλασσα είναι καθαρά άλλη στρατηγική, είναι μόνο ένα αγώνισμα, να το πω έτσι, ξεκινάει με το ελεύθερο, δεν υπάρχουν τα υπόλοιπα στυλ, οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα άλλο αγώνισμα, οι αποστάσεις είναι πολύ μεγαλύτερες, ξεκινάνε από 5 χιλιόμετρα και πάνω τα βασικά αγωνίσματα και έχω να πω ότι είναι ένα εντελώς διαφορετικό αγώνισμα, διότι δεν σημαίνει ότι ένας καλός κολυμβητής στην πισίνα μπορεί να είναι και στην ανοιχτή θάλασσα καλός. Θέλει εντελώς διαφορετική προπόνηση αυτό. Εγώ θα ήθελα να δω το Βασίλη και σε έναν άλλο διαφορετικό αγώνα στο Σαντορίνι Experience. Στο κολύμπι από το ηφαίστειο στο παλιό λιμάνι. Το βάζουμε δύσκολα τώρα. Θα ήθελα να τον δω εκεί. Δικό μας παιδί. Είναι μεγάλη πρόκληση αυτό. Αλλά μ' αρέσει και ελπίζω να είμαι έτοιμος εκεί να μπορέσω, αν μου το επιτρέπουν οι προπονητικές και αγωνιστικές δραστηριότητες, να παρευρεθώ εκεί πέρα με μεγάλη μου χαρά. Είναι εκπληκτικό όλο αυτό και θα ήθελα να δω το δικό μας το παιδί, το Βασίλη το Σοφικίτη, να κολυμπάει και στα νερά της Καλντέρας. Σωστά. Θα ήθελα να αλλά δω. Μεγάλη μου χαρά. Απλά, Βασίλη, να το διευκρινίσουμε μόνο λίγο. Πισίνα και θάλασσα. Τι διαφορές έχουν? Προφανώς έχεις κάνει προπόνηση στη θάλασσα, έτσι. Τι διαφορές έχουν το να κολυμπάς σε μια πισίνα και σε μια ανοιχτή θάλασσα? Πρώτο και βασικότερο πιστεύω ότι είναι η αντίσταση που συναντάς μέσα στη θάλασσα, και τα ρεύματα είτε από τα κύματα, οτιδήποτε. Στην ανοιχτή θάλασσα, όπως έχετε δει σε αγώνες, είναι να πω την έκφραση ο ένας πάνω στον άλλον όλοι μαζί, που λειτουργεί ένωση. Στον αγωνιστικό χώρο της πισίνας, ο καθένας έχει τη δική του διαδρομή που αγωνίζεται. Οπότε θα έλεγα ότι σημαντική διαφορά που παίζει ρόλο στην πισίνα με την θάλασσα είναι οι αντιστάσεις και η στρατηγική που ακολουθεί ο κάθε αθλητής. Μάλιστα. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε, έτσι. Όχι μόνο να τον ευχαριστήσουμε, είμαστε σίγουροι ότι καλύτερο. Είμαστε σίγουροι ότι θα δούμε πολλά από το Βασίλη. Θα χαρούμε πάρα πολύ να τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα, Βασίλη. Και πραγματικά, ό,τι επιθυμείς στη ζωή σου, να το έχεις. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει πείσμα ο Βασίλης και είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρει. Είναι τρυπαδιώτης, είναι αξιώτης να τα καταφέρει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βασίλη, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γεια χαρά.